14ο επεισόδιο του Θεάτρου Ταρό παρουσιάζεται η έρευνα στην τραγωδία «Ιδίππους Τύραννος». Ολοκληρώνουμε με αυτόν τον τρόπο το αφιέρωμα στο βιβλίο «Ο Βασιλιάς είναι τυφλός», το οποίο συνέδεσε τα αρχέτυπα του Ταρό με το θεατρικό έργο του Σάμιουελ Μπέκετ «Τέλος του παιχνιδιού», καθώς και την πασίγνωστη τραγωδία του Σοφοκλή. Με τις δημιουργικές αυτές βιντεοσυνθέσεις επιτυγχάνεται και η σύνδεση των πρωτότυπων ηλεκτρονικών συνθέσεων με σκηνές των υποδιερεύνηση έργων. Με βασικό εργαλείο έρευνα στα αρχέτυπα του Ταρό και με αναφορά στην ψυχομαγεία του Αλεχάνδρο Χοντορόφσκι, αναδεικνύονται κάποιες νέες κατευθύνσεις για το πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε την ιστορία και το μύθο του Ιδίπποδα. Όχι όμως για να προσδιορίσουμε την τραγικότητα του πρωταγωνιστή όταν έρχεται αντιμέτωπος με την αλήθεια της οικογένειάς του, συνειδητοποίηση που τον οδηγεί στην πράξη της αυτοτύφλωσης, αλλά για να διαμορφώσουμε τη δομή ενός θεραπευτικού τελετουργικού. Σε αυτή τη νέα κατεύθυνση παρακολουθούμε τη μεταμόρφωση του Ιδίπποδα σε άσωτο ιό από την παραβολή του Λουκά. Αυτή η μεταμόρφωση είχε βασική αναφορά το βιβλίο του Μάσιμο Ρεκαλκάτη «Το μυστικό του παιδιού», από τον Ιδίπποδα στον ιό που ευρέθη. Επιπλέον, ενώ στο τέλος του παιχνιδιού χρησιμοποιήθηκε το ταρό της Μασσαλίας, στον Ιδίπποδα βυθιζόμαστε στους συμβολισμούς του Νταλή.